The Greek Mediterranean diet is centered around fresh produce from the earth, shaped by seasonality and locality. Some of the staples include fresh fruits and nuts, hearty legumes, wholesome grains, and nutrient-dense vegetables. Let's take a look at the most unique and nourishing agricultural products deeply rooted in the country's culinary heritage. Learn how these ingredients and traditional or more creative recipes can help you enhance your well-being. Discover the true taste of Greece. Ο Άγιος Νικόλαος Λασιθίου, στον κόλπο του Μιραμπέλο, είναι μία πόλη κόσμημα στην Ανατολική Κρήτη. Χτισμένος αμφιθεατρικά γύρω από τη μυθική λίμνη Βουλισμένη, ο Άγιος Νικόλαος με το λιμανάκι του, τα νεοκλασικά κτίρια και τα δρομάκια του αποπνέει γραφικότητα και ηρεμία. Απέναντι από το λιμάνι του Αγίου Νικολάου βρίσκεται το νησάκι των Αγίων Πάντων, με το ομώνυμο εκκλησάκι. Η πόλη διαθέτει αξιόλογα μουσεία, όπως το Αρχαιολογικό Μουσείο, και αρκετές βυζαντινές εκκλησίες, όπως η εκκλησία του Αγίου Νικολάου, από την οποία πήρε και το όνομά της. Ανάμεσα στις γεύσεις της Κρήτης ξεχωρίζει η περίφημη σταφίδα Σουλτανίνα. Η σταφίδα αυτή παράγεται σε ολόκληρη την Κρήτη και είναι ένα προϊόν που οριμάζει στον ήλιο και αποξηραίνεται φυσικά, διατηρώντας όλη του τη γλύκα και την διατροφική αξία. Χρησιμοποιείται σε παραδοσιακά γλυκίσματα αλλά και σε σύγχρονες συνταγές, μεταφέροντας στο πιάτο το άρωμα και την νοστιμιά του κρητικού καλοκαιριού. Σοφία μου, δύο σταφίδες γνωρίζω εγώ, τη μαύρη και την ξανθιά. Σήμερα έχουμε έρθει εδώ για την ξανθιά. Η ξανθιά σταφίδα είναι η σταφίδα Σουλτανίνα Κρήτης. Είναι ένα προϊόν γεωγραφικής ένδειξης. Το μεγαλύτερο μέρος παραγωγής είναι στο Ηράκλειο. Ξεχωρίζει για το ξανθό της χρώμα. Το όνομά της από πού το πήρε? Η Σουλτανίνα σαν ποικιλία ήρθε από τους Μικρασιάτες στην Κρήτη. Γι' αυτό και το όνομα Σουλτανιέ, μια περιοχή στο Ιράν. Ναι. Σοφία, πέρα από το χρώμα, έχουμε και γευστικές διαφορές. Ναι, έχει υπέροχη γεύση καταρχήν. Είναι ψυχάτη σταφίδα, έχει σώμα. Πού αποξηραίνεται η σταφίδα? Τη σταφίδα την αποξηραίνουμε στους οψιγιάδες. Τι είναι αυτό, οψιγιάδες? Ο οψιγιάς είναι ένα μέρος, μία έκταση κάτω στη γη. Που δεν έχει τίποτα. Δεν έχει τίποτα. Ωραία. Απλώνουμε πανιά και εκεί στρώνουμε τα σταφύλια. Ωραία. Έπειτα από 8 μέρες Ναι. είναι έτοιμη για την επεξεργασία. Τι θα κάνουμε τώρα εμείς? Θα φτιάξουμε μια παραδοσιακή πίτα της Κρήτης, με κύριο συστατικό τη σταφίδα Σουλτανίνα Κρήτης. Για την πίτα θα χρειαστούμε σταφίδα Σουλτανίνα Κρήτης, σε πουρέ και κανονική, ζάχαρη, αλεύρι, κανέλα, ξύσμα πορτοκαλιού, baking powder, λίγη σόδα, μία πρέζα αλάτι, γαρίφαλο, χυμό πορτοκαλιού, λίγο νερό, ένα σφινάκι πετιμέζι και ένα σφινάκι ρακίτ και ελαιόλαδο. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε τοποθετώντας τη ζάχαρη. Ζάχαρη στον μπολ. Ζάχαρη στον μπολ. Βάλαμε τη ζάχαρη, Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσουμε ελαιόλαδο. Ανακατεύουμε το λάδι με τη ζάχαρη. Θα ρίξουμε το νερό. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να ρίξουμε το χυμό πορτοκάλι. Ρίχνουμε ένα κουταλάκι σόδα. Θα ρίξουμε το ξύσμα πορτοκαλιού. Για αρώματα τώρα. Ναι. Ένα σφινάκι ρακί και ένα σφινάκι πετιμέζι, τα οποία είναι παράγωγα από την Σουλτανίνα. Λοιπόν, έχουμε βάλει τα υγρά μας και τώρα είμαστε έτοιμοι να περάσουμε στο κύριο συστατικό της συνταγής. Τον πουρέ. Τον πουρέ, όπου είναι από σταφίδα Σουλτανίνα Κρήτης. Θα βάλουμε σιγά σιγά. Σιγά σιγά το αλεύρι, ναι. Ωραία. Εδώ θα προσθέσουμε λίγο baking powder. Baking. Ωραία. Εδώ είμαστε. Ναι. Βάλουμε 2 κουταλάκια κανέλα, λίγο γαρίφαλο και θα βάλουμε και μία πρέζα αλάτι. Σταφίδες ολόκληρες θα βάλουμε. Φυσικά, στο τέλος. Το μείγμα είναι έτοιμο. Έχουμε βάλει λάδι και αλεύρι στο ταψί μας.
Προσθέτουμε λίγο σουσάμι. Σε βοηθήσω. Ναι. Βάζουμε λίγο σουσάμι από πάνω για να μην καεί η πίτα και να γίνει και πιο νόστιμη. Στο τήρι ψήνουμε στον αέρα στους 170 βαθμούς για 1 ώρα. Η σταφιδόπιτά μας στο τήρι είναι έτοιμη. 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 Ωραία. Λοιπόν, να δοκιμάσουμε Να κιόλας. δοκιμάσουμε. Πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ Εμείς το ευχαριστούμε. για τη συνταγή, για τις πληροφορίες και για αυτές τις νοστιμιές. Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας. Βρισκόμαστε στο Αίγυο, τη δεύτερη μεγαλύτερη σε πληθυσμό πόλη της Αχαΐας μετά την Πάτρα. Χτισμένο αμφιθεατρικά πάνω σε λόφο ύψους 60 μέτρων, με θέα στον Κορινθιακό κόλπο, το Αίγυο είναι γνωστό και ως το μπαλκόνι του Κορινθιακού. Η πόλη του Αιγείου χωρίζεται σε 3 επίπεδα. Την κάτω πόλη που περιλαμβάνει την παραλιακή ζώνη, με τις εντυπωσιακές πέτρινες παλιές ταφιδαποθήκες που σήμερα έχουν μεταμορφωθεί σε σύγχρονα καφέ, την μέση πόλη με τα γραφικά γαλαξιδιώτικα και την άνω πόλη με το ιστορικό κέντρο, τον συνοικισμό και την πλατεία της Αγίας Λαύρας. Σημείο αναφοράς για το Αίγυο οι 12 βρύσες, που ποτίζουν ένα από τους αρχαιότερους πλάτανους της Ελλάδας, τον πλάτανο του Παυσανία, αλλά και η Παναγιά η Τρυπητή, ένας μεγαλοπρεπής ναός που μοιάζει από μακριά σαν ζωγραφιά κολλημένη σε βράχο. Σε αυτόν τον τόπο καλλιεργείται από αρχαιοτά των χρόνων ένα προϊόν με παγκόσμια φήμη, η κορινθιακή σταφίδα βοστίτσα. Το όνομά της προέρχεται από το μεσαιωνικό όνομα της πόλης του Αιγείου και είναι η κορυφαία ποικιλία της κορινθιακής σταφίδας, γνωστή για το εκλεπτισμένο άρωμα και τη μοναδική της γεύση. Πού βρισκόμαστε? Βρισκόμαστε στο Αίγυο και συγκεκριμένα στο Αρχοντικό Παναγιωτόπουλου, που ήταν ο μεγαλύτερος σταφιδέμπορος της περιοχής. Πότε? Κατά τον 19ο αιώνα και ήταν το 70% των εξαγωγικών μας μέσων της Ελλάδας στο εξωτερικό και το συγκρίνανε με το βαμβάκι της Αμερικής. Φτάνουμε στο σήμερα, όπου η σταφίδα η συγκεκριμένη, λόγω του ότι είναι πάρα πολύ μοναδική, έχει πολύ μεγάλο χαρακτήρα σε θέμα εξαγωγών. Χρησιμοποιείται κυρίως στο εξωτερικό για διάφορα παρασκευάσματα και ιδίως στην Αγγλία. Τελικά, γευστικά υπερτερεί η συγκεκριμένη σταφίδα. Θα ήθελα λοιπόν να κατανοήσεις κάτι πολύ σημαντικό. Ότι έχει μια πλούσια γλυκιά γεύση, αλλά έχει και μια μικρή οξύτητα που εξισορροπεί αυτή την γλυκάδα. Και αν τη φέρεις λίγο κοντά στη μύτη σου και να την μυρίσεις, αυτό λοιπόν που κατανοούμε τι είναι, ότι έχει ένα πλούσιο φρουτένιο άρωμα με νότες καραμέλας και ξηρών φρούτων. Οπότε αυτά τα οργανοληπτικά στοιχεία είναι που την καθιστούν μοναδική, γιατί είναι μικρόρογη, καλλιεργείται μόνο εδώ στην περιοχή, δεν βγαίνει πουθενά αλλού στον κόσμο λόγω του μικροκλίματος που επικρατεί. Η ποικιλία ποια είναι? Η ποικιλία είναι βοστίτσα. Βοστίτσα. Και είναι ελληνική ποικιλία. Βρισκόνται τα αμπέλια σε μια πλαγιά. Άρα έχουμε τη θαλασσινή άβρα, έχουμε έντονη ηλιοφάνεια, έχουμε ένα έδαφος το οποίο είναι πλούσιο σε ανόργανα στοιχεία έφορο και με αυτόν τον τρόπο αυτή μπορεί εδώ και ευδοκιμεί και έχουμε αυτό το μοναδικό αποτέλεσμα. Η συγκεκριμένη σταφίδα έχει τις περισσότερες πολυφενόλες και αντιοξυδωτικά στοιχεία, όπου μας βοηθούν στο οξυδωτικό στρες και έχει αντιφλεγμονώδη δράση και έπειτα έχει και κάποια στοιχεία που μας βοηθούν στο ανασωπητικό. Άρα όλα αυτά τα χαρακτηριστικά την καθιστούν μοναδική και κυρίως η ειδοποιώς διαφορά με τις άλλες που υπάρχουν στο εμπόριο από το εξωτερικό είναι ότι κατά τη συλλογή της γίνεται με τα χέρια, γιατί θέλουμε πολύ συγκεκριμένες να βγουν που έχουν οριμάσει και έπειτα η ξύρανσή της δεν γίνεται με χημεία, με θειώδη δηλαδή, αλλά γίνεται με φυσικό τρόπο μέσω του ήλιου. Υπάρχει ώρα της ημέρας που είναι προτιμότερο να καταναλώνουμε τη σταφίδα?
Η συγκεκριμένη σταφίδα είναι για όλες τις ώρες της ημέρας. Το πρωί θα μπορούσαμε να το χρησιμοποιήσουμε μαζί, όπως αυτό εδώ, Ναι. γιαούρτι με ξηρούς καρπούς και τη σταφίδα Ναι. μας. Μπορούμε να τη φάμε σαν σνακ ενδιάμεσο, Ναι. όπου έχει πολλά φυσικά σάχαρα για να μας δώσουν ενέργεια και να έχουμε μια έτσι γλυκιά γεύση, αλλά χρησιμοποιείται και από αρχαιοτά των χρόνων μέσα σε συνταγές. Δεν υπάρχει κάτι με το οποίο αντιδείκνεται, ίσα-ίσα που μπορούμε να το συνδυάσουμε με τροφές, γιατί έχει διάφορα ένζημα τα οποία βοηθούν στην απορροφησιμότητα των άλλων τροφών. Βασίλη, Σωτήρη μου, ευχαριστούμε για όλα και ευχαριστούμε για τις πληροφορίες. εμείς σας ευχαριστούμε που ήρθατε εδώ και γνωρίσατε τη σταφίδα μας. Να είστε καλά. Πολύ.